Αυτός εδώ είναι ο Ράντι Γκάρντνερ. Το 1964, σε ηλικία 17 ετών, έμεινε ξύπνιος για 264 ώρες, δηλαδή 11 ημέρες, για να σπάσει το παγκόσμιο ρεκόρ αϊπνίας. Πάμε να δούμε τα συμπτώματα που ένιωσε ο Ράντι Γκάρντνερ με τη σειρά. Σε αυτό το σημείο θα πρέπει να προσθέσω πως σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να δοκιμάσετε κάτι τέτοιο. Στις πρώτες 24 ώρες παρατηρείται μείωση της προμετωπιαίας λειτουργίας του εγκεφάλου με πτώση συγκέντρωσης, επιβράδυνση αντίδρασης και αύξηση της κορτιζόλης. Στις 36 ώρες εμφανίζονται μικρούπνοι λόγω αδυναμίας του εγκεφάλου να διατηρήσει συνεχή εγρήγορση, διαταραχές μνήμης, εργασίας και συναισθηματική αστάθεια. Στις 48 ώρες τώρα καταγράφεται σημαντική έκπτωση εκτελεστικών λειτουργιών, αποπροσανατολισμός και μειωμένη ικανότητα λήψης αποφάσεων. Στις 72 ώρες η έντονη διαταραχή ντοπαμινεργικής ρύθμισης μπορεί να οδηγήσει σε ψευδαισθήσεις και σοβαρή γνωστική σύγχυση. Και τελικά, τι έπαθε ο Ράντι Γκάρντνερ μετά την ολοκλήρωση του πειράματος? Κοιμήθηκε περίπου 15 ώρες και ανέκαμψε χωρίς μόνιμη βλάβη, χωρίς όμως αυτό το γεγονός να κάνει όλη τη διαδικασία ασφαλή. Γι' αυτό την επόμενη φορά που θα πας στο γιατρό στην εφημερία στα επίγοντα, σκέψου και ρώτησέ τον. Πότε ήταν η τελευταία φορά που κοιμήθηκες?